βασική εθνική μας επιδίωξη να ενταχθεί δηλαδή οργανικά η Ελλάδα στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Προσωπικώς, το μαλλί δεν θα το διακόψει κανένας. Η Ελλάδα θα μείνει πάντα δυνατά, δεν μένει με την Ευρώπη. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη Θεσσαλονίκη για αυτή την κοσμοπλημμύρα. Ξέρετε ότι έχω τη Θεσσαλονίκη στην καρδιά μου. Ξέρετε ότι έχω τη Μακεδονία στην ψυχή μου. Μακεδονία είναι το προαιώνιο προπύργιο της Ελλάδας. Εδώ λοιπόν, από τη γη της Βεργίνας, από τη γη της Αμφίπολης, μιλάει το παρελθόν της Μακεδονίας, μιλάει η φωνή της ιστορίας, που είναι και φωνή της συνείδησής μας. Αλλά Μακεδονία δεν είναι μόνο ένα λαμπρό χθες. Είναι και το μέλλον της χώρας. Είναι η εξωστρέφεια της οικονομίας μας. Μακεδονία είναι το χθες, το σήμερα και το αύριο της Ελλάδας. Εδώ στεριώνει και από εδώ θα μεγαλουργήσει με τη δικιά σας τη βοήθεια και πάνω απ' όλα με τη βοήθεια των νέων των παιδιών της νεολαίας μας. Εκείνοι ζητούν να συγκρουστούν με όλους τους εταίρους μας στην Ευρώπη. Διακηρύσουν μέχρι ότι πρέπει και να καταργηθεί το ΝΑΤΟ. Τώρα που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στον πλανήτη χώρα που να μην θέλει να μπει στο ΝΑΤΟ αν δεν είναι ή να μπει στην Ευρώπη αν δεν είναι. Αυτοί επιζητούν την εθνική απομόνωση. Φίλες και φίλοι, ξαναφτιάχνουμε την Ελλάδα κάτω από δύσκολες συνθήκες. Την ξανακάνουμε προπύργιο σταθερότητας, ανάπτυξης. Σε μια περιοχή ανήσυχη, μέσα σε δύσκολους καιρούς. Τη θωρακίζουμε την Ελλάδα. Βάζουμε γερά θεμέλια ανάπτυξης. Ιδιαίτερα εδώ στη Μακεδονία. Η παραγωγική ανασυγκρότηση της Ελλάδας περνάει από τη Μακεδονία και τη Θράκη. Η Θεσσαλονίκη θα αποτελέσει διεθνή κόμβο για μετακομιστικού εμπορίου. Η Θεσσαλονίκη θα είναι μια πύλη εισόδου διεθνούς εμπορίου, συνδυασμένων μεταφορών. Αυτό πια δεν είναι μακρινό όνειρο. Ήδη σε όλη την περιφέρεια της Θεσσαλονίκης, Δυτική Μακεδονία, Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, υλοποιούνται μεγάλα έργα υποδομής, οδικά δίκτυα, κόμβοι διασύνδεσης περιοχών με διεθνή οδικά δίκτυα. Σχεδιάζουμε ακόμα σιδηροδρομικές υποδομές και λιμενικές εγκαταστάσεις που θα αυξήσουν τις δυνατότητες του εμπορίου και των συνδυασμένων μεταφορών, αλλά και θα διευκολύνουν τις εξαγωγές των προϊόντων της ελληνικής μας γης.